Λοιπόν, για ποίηση πάλι θα μιλήσουμε σήμερα και για ένα ποίημά μου που λέγεται «Οι ατελέσφοροι». Οι ατελέσφοροι είναι αυτοί που δεν φέρνουν τέλος ή που δεν κατόρθωσαν να πραγματοποιήσουν αυτό για το οποίο ξεκίνησαν. Είναι ένα μακρύ ποίημα, μεγάλο. Δεν έχω πολλά τέτοια, είναι 3-4 σε όλη αυτή τη 40χρονη διαδρομή, αλλά προσπάθησα και στα 4 να τα φτιάξω έτσι, ώστε να διατηρούν το ενδιαφέρον και να μην κουράζουν τον αναγνώστη. Η ατελέσφορη είναι ένα ποίημα που γράφτηκε, αν θυμάμαι καλά, ανάμεσα στο 1995 και στο 2000 και αποτελεί, ας πούμε έτσι, μια πνευματική νίκη, όχι μόνο στην ποίηση τη ποιητική δική μου, γιατί πρόκειται για μια συνειδητοποίηση που περιέχει και πολλές φιλοσοφικές έννοιες. Αλλά πριν φτάσουμε στο ποίημα, θα πρέπει να πω ξανά για τη γενιά τη δικιά μου, η οποία ανδρώθηκε το τελευταίο τέταρτο του 20ου αιώνα, ενός πολύ σημαντικό αιώνα, γιατί για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία πολλοί ξεκίνησαν για ένα μεγάλο όνειρο από την αρχή του αιώνα, γιατί το να φέρουν μια καλύτερη κοινωνία στη γη. Αυτό έφερε αντιπαραθέσεις μεταξύ των χωρών, μεταξύ των κρατών, αλλά και μέσα στις ίδιες τις χώρες έφερε εμφυλίους, πολέμους. Εκεί υπήρχαν ματαιώσεις, ήττες, και εκεί γύρω στο 1990 το θέμα έληξε. Τα ανατολικά καθεστώτα και τα σοσιαλιστικά πειράματα έλαβαν τέλος, αλλά αυτό που ενδιαφέρει τη γενιά τη δική μου είναι, και ειδικά τους λογοτέχνες, δεν είναι απλά να ακολουθήσουν το δάχτυλο των νικητών, από εδώ θα πάμε, από εδώ και πέρα, αλλά να δούνε και τι ήταν αυτοί οι τιμένοι που έμειναν πίσω, είτε ήταν στα ξερονήσια, είτε δολοφονήθηκαν, είτε σκοτώθηκαν, είτε κυνηγήθηκαν σε όλη τους τη ζωή. Αυτό το τοπίο, το πνευματικό, μπόρεσα να το αποτυπώσω στο ποίημά μου «Οι ατελέσφοροι», το οποίο θα σας το διαβάσω. Είναι λίγο μεγάλο, θέλω να κάνετε υπομονή, αλλά νομίζω ότι θα σας ανταμείψω. Λοιπόν, «Οι ατελέσφοροι». Αυτό το ποίημα θα εκδοθεί στην συλλογή μου τώρα, «Όταν γερνούν τα αγάλματα», που θα εκδώσουμε σε λίγες μέρες πάει τυπογραφείο, με τον εκδοτικό οίκο Συμπαντικές Διαδρομές, και έτσι να κάνουμε και μια διαφήμιση, μια προδημοσίευση στα media. Είναι μια συλλογή η οποία έχει φέρει τον τίτλο «Όταν γερνούν τα αγάλματα». Είναι ποίηματα που έχουν γραφτεί από το 1995 μέχρι το 2010 περίπου και αποτυπώνουν κάποιες αλήθειες αυτής της γενιάς της δικής μου, που εγώ την έχω πει σε ένα μικρό ποίημά μου που εμπεριέχεται και νομίζω είναι εισαγωγή στην συλλογή, η γενιά Μεμβράνη, η οποία είχαν σε έναν χρόνο που είχαν λαιλατηθεί δαφνώνες. Άλλοι είχαν πάρει τις δάφνες, δεν είχε μείνει για μας τίποτα, και γι' αυτό την ονομάζω στο ποίημα «Σιωπηλή ταπεινή γενιά», που δεν έχει μιλήσει ακόμη, ας πούμε. Εκεί μετά το 1995 μέχρι το 2010 κάνει την πρώτη της, αρχίζει να αρθρώνει την πρώτη της φωνή. Απλά εγώ, ενώ την είχα στα συρτάρια μου, δεν την είχα εκδώσει ακόμα. Λοιπόν, πάμε στους ατελέσφορους. Αυτός ο τόπος δεν είναι τόπος μόνο ζωντανών. Οι νεκροί, προπαντός οι τιμένοι νεκροί,
έχουν στις πέρα πλωσιές κατασκηνώσει. Μένουν εδώ, πεισματικά προσιλωμένοι οι ασώματοι. Πέφτουν στο χαράκωμα τις νύχτες. Ρίχνουνε ντουφεκές, θαρώντας πως τα βόλια τους οι στεναγμοί σαν στίφοι θα περάσουν τη θολή γραμμή για να χτυπήσουν ό,τι εδώ τους νίκησε και άρχει ακόμη. Αυτός ο τόπος έχει έναν βασιλικό κατά μεσής του στήθους. Με αίμα το όνειρο έντυσαν και με φωτιά. Σήκωσαν το πόδι ευθαρσός ψηλά, τα όρατα να βρουν σκαλί που στους κήπους των ουρανών θα οδηγούσε. Όμως δεν βρήκαν το σκαλί, ούτε ποτέ κανείς. Πέσαν κι αυτοί, γίναν αδέσποτα παράπονα και μόνο την ίστατη στιγμή που όλα λάμπουν, την ιστορία είδαν τέρας φρικτό πάνω τους να έρχεται, με κίτρινη σκόνη, βουερή, έτοιμη να σκεπάσει τις μάταιες των ονείρων εγκαθιδρύσεις, έτοιμη να σκεπάσει των αθώων τα φάσματα. Μα πότε σηκώθηκε ένα άτρωτο όνειρο, ποιος το χτίσε στου κάστρου τα ντουμπάρια, να ριζώσει χωρίς να το σκοτώσει. Δοσμένη στο βάρος η κίτρινη σκόνη, κάθεται πάνω στα μισά, κάθεται πάνω στα παράπονα, βυθίζει στην άμμο αφανισμένους καιρούς, κούφια οστράκια. Κι εγώ της αβύσσου ποιητής, μ' όλα τα χέρια μου ψηλά, πλοκάμια στο χάος τεντωμένα, οικετεύω την έλευση της φοβερής κραυγής, του λυτρωμού, που τα χαμένα πάλι κάτω από την άμμο θα σαλέψουν, αφού συνεχώς κληραίνουμε, θα γίνουμε αγάλματα. Να ήταν η φλόγα της μνήμης που σύνεση γεννάει, να σβήνε μια στιγμή και από τις ραγισματιές του στήθους να μην περνούσαν οι αρχαίοι στεναγμοί. Μόνο η κάθε στιγμή να στάζει από τα μάτια, να σπάει το τσόφλι του μέσα μας αυγού και να ανασταίνεται μικρό πουλί που ακούγεται να περπατά πάνω στα σπλάχνα μας, καρδιοχτυπώντας αητός να γίνει. Σε αυτόν τον τόπο γλάστρες βασιλικών και κυπαρίσια λόγχες. Μια κυγαλίνη δεν βολεύεται ποτέ πάνω σε αίμα που κοχλάζει. Πάντα εδώ θα φτάνουνε αντιλαλιές των στεναγμών για να είναι πιο υποφερτές οι τρικυμίες. Και αφού συνεχώς κληραίνουμε αγάλματα, αγάλματα θα γίνουμε με άσπρα μάτια, αγάλματα με έναν αητό στα σπλάχνα, αγάλματα που δεν φαντάζονται πια εκείνους τους κόσμους, μ' αγγελικούς ανθρώπους να πετούν γυμνοί μακάριοι χορευτές, ούτε βιολιά πλανόμενα να παίζουν μόνα τους εξαίσιες μουσικές, μόνο αδέξιους φαντάζονται χωριάτες, να πολεμάνε μάταια να μάθουνε χορούς, φαντάζονται τεχνίτες κουρασμένους και κυρτούς, μες στα μεσάνυχτα να φτιάνουνε βιολιά και μουσουργούς με πυρετό, να στείλουν αυτοί στον άνεμο, κλέβοντας νότες φάλτσες.